Γεια σας. Είμαι η Ελένη Πανάγου και είμαι υποψήφια με την παράταξη Ανθρώπινη Πόλη Κίνηση Ελπίδας και υποψήφιο δήμαρχο τον Έκτορα Ανασιώκα. Είμαι πολύ χαρούμενη που συμμετέχω σε αυτή την πολιτική πρωτοβουλία για την επανεκκίνηση της πόλης μας. Από την δική μου πλευρά, αυτό που θα ήθελα να συνεισφέρω, εφόσον με τιμήσετε με την ψήφο σας και την εμπιστοσύνη σας, θα είναι μια πόλη στη Θεσσαλία που της αξίζει περισσότερη δημιουργικότητα, ένα αστικό κέντρο που οι νέες τεχνολογίες θα πρωτοστατούν σε αυτή. Οι νέοι θα έχουν περισσότερους ελεύθερους χώρους για να εκφράζονται. Οι ηλικιωμένοι θα απολαμβάνουν περισσότερο σεβασμό με τις υπηρεσίες που θα τους παρέχονται, όπως είναι αυτές του γυροκομείου και άλλες που έχουν σχέση με την κοινωνική αλληλεγγύη και την φροντίδα. Οι μητέρες, οι μονογονικές οικογένειες, τα μικρά παιδιά που πάνε στο σχολείο και στα νήπια, θα σιγουρευτούμε ότι διδάσκονται και αξιοποιούν τον ελεύθερο τους χρόνο από παιδαγωγούς με την αντίστοιχη εμπειρία. Μιλάω για τα δημοτικά βρεφοκομεία. Για μια πόλη που η συλλογή των σκουπιδιών δεν θα αποτελεί πια πρόβλημα και θα είναι ευκταίο η συλλογή τους να αντιστοιχίζεται και να υποστηρίζεται από περισσότερο φιλικές προς το περιβάλλον τεχνολογίες. Πάνω απ' όλα όμως θέλω να πω ότι η συμμετοχή μου σε αυτή την πολιτική πρωτοβουλία, σε αυτή την δημοτική παράταξη, με εμπνέει προσωπικά, με γεμίζει με αισιοδοξία, με κάνει περήφανη που είμαι Λαρισαία και που θέλω με κάθε τρόπο να δείξω την αγάπη μου αυτή για την πόλη μας που είναι πάντα ζωντανή τις περισσότερες ώρες της ημέρας και καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Και η δική σας εμπιστοσύνη, οι δικές σας ιδέες, οι δικές σας ενέργειες, έτσι όπως τις εμπιστεύεστε σε μας, έτσι όπως σε μένα θα την εμπιστευτείτε και το εύχομαι και το αποζητώ και το επιθυμώ, θα έχει σίγουρα την ελπίδα για την επανεκκίνηση και την διαφορετική ζωή στην πόλη μας. Ευχαριστώ.